Μαγνητοσκοπούμε. Τεστ 1-2. Φαίνεται να είναι OK. Γεια σου. Ωραία. Γεια σου Σωτήρη, καλώς ήρθες στην κλήση μας. Γεια σας. Χαιρόμαστε πάρα πολύ που σε βλέπουμε για άλλη μια φορά, γιατί έχουμε ήδη κάνει προηγουμένως μια κλήση. Αλλά πού γνωριστήκαμε, μέσα στην Ελλάδα μας. Γνωριστήκαμε μέσω της Facebook, μας έκανες ένα πάρα πολύ όμορφο σχόλιο. Και τι μας είπες σε αυτό το σχόλιο, μπορείς να το επαναλάβεις περίπου αυτό που μας είπες? Δεν θυμάμαι τι ακριβώς σχόλιο έκανα, παιδιά. Καταρχήν να ευχαριστήσω και εγώ για το ενδιαφέρον που δείχνετε για την ε, ομάδα ανθρώπων που ανήκω και εγώ με αναπηρία στην όραση. Μμμ. Κάτι έτσι πρέπει να κάνω το σχόλιο που είχα κάνει, ότι κάνετε πάρα πολύ καλές, δίνετε σε μένα τουλάχιστον έτσι, πολύ καλές εικόνες από αυτά που βλέπετε. Μεταφέρετε σε μένα εικόνες οι οποίες δεν θα είχα άλλο τρόπο να τις συλλάβω, έτσι, να τις βάλω στο μυαλό μου. Οπότε κάπως έτσι ήταν πρέπει να το σχολείο. Δεν θυμάμαι ακριβώς τι είχα πει. Μέσω Ναι. της Ε, περιγραφής. ναι, της περιγραφής. Και επίσης δεν ξέρω πώς έγινε και διάβασα το πρώτο σχόλιο, πρώτη ανάρτηση που διάβασα δικιά σας, ήταν του Κωνσταντίνου που εξηγούσε στον κόσμο πώς τα καταφέρουν, ας πούμε, και γυρίζουν παντού όλο τον κόσμο και τα οικονομικά κτλ. Όλες αυτές τις λεπτομέρειες. Από εκεί ξεκίνησε και δεν ξέρω πώς μου ήρθε. Ναι. Κάποιος μου το έκανε πάντως από εκεί ξεκίνησε και λέω, όπα, λέω, έχει πολύ ενδιαφέρον, θα ακολουθήσω τα παιδιά γιατί έχουν πάρα πολλά πράγματα να δώσουν. Μας έκανες ένα πολύ όμορφο σχόλιο που λες, παιδιά, δεν ξέρω αν το έχετε υπόψη σας, ενδεχομένως να μην μπορείτε να φανταστείτε ότι υπάρχουν άνθρωποι που σας παρακολουθούν οι οποίοι δεν έχουν όραση. Και η αλήθεια είναι ότι όταν μας το έγραψες, ήδη το είχαμε υπόψη μας, γιατί μας είχαν γράψει και άλλοι άνθρωποι προηγουμένως και μας είχαν ζητήσει να περιγράφουμε περισσότερο τα μέρη που επισκεπτόμαστε και η Νίκη το είχε βάλει στόχο να γίνει όσο πιο περιγραφική γίνεται. Τέλει, τώρα που το λες Κωνσταντίνο, το θυμήθηκα και εγώ. Ναι, έχεις δίκιο, κάπως έτσι ήταν το σχόλιο αυτό. Ναι, σωστό, πολύ σωστό. Ναι. Πολύ σωστό. Ωραία. Θέλεις να μας πεις λίγο κάποια πράγματα τα οποία εμείς θέλουμε ουσιαστικά να μεταφέρουμε μέσω της σελίδας μας. Αν μπορείς, να μας πεις λίγο 5 πράγματα για τον τρόπο ζωής σου και γιατί πολλοί άνθρωποι θεωρώ στην Ελλάδα δεν γνωρίζουν πώς είναι η ζωή ενός ανθρώπου χωρίς όραση. Δηλαδή, πώς τα βγάζεις πέρα στην καθημερινότητά σου με όλα τα πρακτικά ζητήματα, με τις μετακινήσεις και όλα αυτά. Μπορείς να μας πεις 5 πράγματα έτσι, αν θέλεις. Ωραία. Θα κλείσει τώρα από κάτω, δεν πειράζει. Λοιπόν, εντάχει, παιδιά, να πούμε ότι η ζωή ενός τυφλού, η δικιά μου τουλάχιστον συγκεκριμένα, έτσι, γιατί εντάξει, ο κάθε άνθρωπος είτε έχει αναπηρία είτε δεν έχει, μοναδικός και βιώνει διαφορετικά τις ευκολίες και τις δυσκολίες της ζωής. Εμείς νομίζω ότι έτσι νιώθω τουλάχιστον ότι δεν έχουμε δυσκολίες. Δηλαδή, εντάξει, okay, μπορεί να υπάρχουν κάποια πράγματα, αλλά στεκόμαστε στα πράγματα που γίνονται και όχι αυτά που δεν γίνονται. Ε, Τώρα, αυτά που δεν γίνονται, δεν ξέρω αν περνάει ο ήχος προς τα Περνάει. Ναι, ναι. εκεί. Κόπηκε Okay, λιγάκι. Και αυτά που δεν γιατί γίνονται. είχα κλείσει από κάτω στο κινητό, ευτυχώς. Αυτά που δεν γίνονται, είτε βρίσκεις τρόπους να τα ξεπεράσεις, είτε αν πραγματικά δεν γίνονται, τα αφήνεις στην άκρη πίσω σου. Μμμ. Και να σας πω και ένα μότο δικό μου, όταν ακούω κάποιος ας πούμε, να μου λέει, ξέρεις τι, αυτό το πράγμα ας πούμε, δεν γίνεται, τότε πραγματικά ανάβουν κόκκινα, πράσινα, κίτρινα λαμπάκια μέσα στο κεφάλι μου και λέω, τι αυτό δεν να μην γίνεται, εγώ θα το κάνω. Και ας φάω τα Ναι. μούτρα μου και την έχω πατήσει πολλές φορές με αυτό το σκεπτικό. Είναι λάθος ίσως, αλλά αυτό είναι και το νόημα της ζωής, να προσπαθήσεις και αυτά που μπορείς να τα κάνεις, θα κάνεις. Αυτά άλλα που δεν μπορείς, οκ, το προσπάθησα, αλλά δεν έγινε. Τι να κάνουμε. Για να μπούμε λίγο και σε λεπτομέρειες για να καταλάβει περισσότερο ο κόσμος, έχεις ανέβει στον Όλυμπο, σωστά, στην κορυφή του Ολύμπου. Είχα κάνει μια προσπάθεια πριν περίπου 7 χρόνια με την ελληνική ομάδα διάσωσης και με συμπαραστάτη και βιντεοκάλυψη από την ΕΡΤ 3 στην έκτη αίσθηση. Ήταν μια πολύ καλή εμπειρία. Μακάρι να μπορέσουμε να το ξανακάνουμε. Μμμ. Πρώτη φορά η αλήθεια είναι ότι πάτησα το πόδι μου στον Όλυμπο, έτσι, μετά από το Λιτόχρο και πιο πάνω. Φτάσαμε μέχρι την Πετρόσουργα. Οι περισσότεροι, γιατί ο ένας ο γιος μου που ήταν μαζί μας πήγανε και πιο ψηλά ακόμα. Εκεί που τέλος πάντων δεν είχε ούτε καν χόρτα. Ναι. Δεν κάνει χόρτα, ας πούμε, ανέβηκαν, ξέρω εγώ, 2.400, 2.600, δεν ξέρω. Εμείς πάντως μέχρι εκεί που φτάσαμε ήταν υπέροχα παιδιά, σας το λέω πραγματικά, όσοι δεν το έχουν κάνει να το κάνουν, είτε έχουν αναπηρία είτε δεν έχουν. Εντάξει, για κάποιον που δεν έχει αναπηρία είναι αρκετά πιο εύκολο. Για κάποιον που έχει αναπηρία θέλει να γίνει οργανωμένα για να υπάρχει και ασφάλεια, γιατί το βουνό θέλει σεβασμό. Έτσι. Είναι βουνό και θέλει Ναι. σεβασμό. Σίγουρα, σίγουρα. Χθες μας έκανες και μια ξενάγηση στο σπίτι σου και μας έδειξες ότι έχεις μονόζυγο, έχεις διάδρομο, αθλείσαι δηλαδή, Ελλειπτικό. έχεις ελλειπτικό. Πες μας λίγο και Ε, για αυτή την ιστορία, γιατί έχεις και μια άλλη τρέλα από ό,τι μας είπες.
Ναι, και κοιτάξτε, να δείτε, εντάξει, το χόμπι μου, εμένα το πραγματικό μου χόμπι από μικρή ηλικία ήταν το ποδήλατο. Έτσι. Το ποδήλατο το οποίο σαν παιδί, σαν έφηβος, το έκανα παρόλο που δεν έβλεπα. Στο χωριό, ας πούμε, Σταθερό. εντάξει, δεν Συγγνώμη, υπήρχαν ήταν αυτοκίνητα. σταθερό το ποδήλατο ή σταθερό με βάση? Ε, Ποδήλατο, κανονικό ποδήλατο, έξω, στον δρόμο. Πώς γίνεται να κάνεις ποδήλατο χωρίς όραση? Γίνεται. Και Όταν, ξέρεις τη διαδρομή από πριν, ότι δεν θα Νίκη, έχει. πριν από 40 χρόνια τα αυτοκίνητα ήταν τόσο λίγα, ειδικά στο χωριό, και τον δρόμο τον ήξερα στην κυριολεξία Λακκούβα προς Λακκούβα. Έτσι, οπότε ήξερα πού βρίσκομαι ανά πάσα στιγμή. Είχα και τα ξαδέρφια μου. Αλλά μέχρι να το Ε, μάθεις, έχεις πέσει πώς, πολλές φορές να φανταστώ. καλά, εννοείται αυτό, εννοείται. Ναι, εντάξει. Θα σου πω και ένα περιστατικό. Ήταν βραδάκι που είχα βγει με το ποδήλατο, δεν ήταν τα ξαδέρφια μου και είχα πει σε ένα στενό και είχε σταματήσει ένα μηχανάκι εκεί το οποίο είχε σταματήσει ώρα. Εκεί ήταν σταματημένο, δεν σταματήσει εκείνη την ώρα να το ακούσω. Οπότε ξαφνικά εγώ κοπάνισα πάνω στη μηχανή, βγήκε. Λέει, καλά, αγόρι μου, λέει, δεν βλέπεις? Λέω, όχι, δεν βλέπω, του λέω. Έκανε μεταβολή και μπήκε μέσα στο σπίτι. Επίσης μας είπες ότι έχεις κάνει ταξίδια, έτσι δεν είναι? Ταξίδια, ναι, παιδιά, Όχι απλά τώρα ταξίδια. Έχεις πάει στην το τελευταίο. Αυστραλία. Αυστραλία πήγαμε επειδή ήταν η θεία μας εκεί, πήγαμε να τη δούμε όλη η οικογένεια και τα τρία παιδιά και η σύζυγος. Πήγαμε για ένα μήνα το καλοκαίρι του 2012. Αύγουστος ήταν, για αυτούς ήταν Φλεβάρης. Ο καιρός, ας πούμε, ήταν όπως είναι ο δικός μας Φλεβάρης εδώ. Καθίσαμε ένα μήνα. Είναι μεγάλο ταξίδι, είναι μεγάλο ταξίδι ζωής αυτό. Έτσι. Δεν ξέρω αν θα μπορέσουμε να το ξανακάνουμε. Εντάξει, και με τρία παιδιά, τις δυσκολίες που έχει ένα ταξίδι όταν έχεις παιδιά. Ναι. Οκ, μια τα καταφέραμε, γυρίσαμε. Εντάξει, όλα καλά. Είναι αρκετά δύσκολο ένα τέτοιο ταξίδι για τον οποιοδήποτε άνθρωπο να το οργανώσει, να το υλοποιήσει. Πόσο μάλλον για σένα. Βρήκες τις δυσκολίες μπροστά σου. Όχι, δεν είχε κάτι δυσκολία, παιδιά. Όχι, πραγματικά δεν είχαμε κάτι περίεργο, να σας πω την αλήθεια. Και τα παιδιά το χάρηκαν και εμείς το χαρήκαμε. Ωραίο ταξίδι. Είχαμε πει με τη σύζυγο ότι κάποια στιγμή που θα μεγαλώσουν τα παιδιά, τώρα δηλαδή, ας πούμε, που στην ουσία έχουν φύγει από το σπίτι, έχουν το δικό τους δρόμο, να πάμε πριν φύγει από τη ζωή η θεία, να την ξαναδούμε κάποια στιγμή. Αλλά θα δούμε πώς θα πάνε τα οικονομικά μας, γιατί και οικονομικά είναι τεράστιο το κόστος. Να τους σκεφτόμαστε. Σίγουρα. Αλλά αυτό δείχνει πολύ απλά, γιατί κάποιοι άνθρωποι λένε, ας πούμε, τώρα μεγαλώσαμε λίγο, δυσκολέψαν τα πράγματα, δυσκολευόμαστε να ταξιδέψουμε. Εσύ όμως έχεις ταξιδέψει σε άλλες χώρες πολύ μακρινές χωρίς καν όραση. Έτσι δεν είναι? Και σε άλλες επίγειες. Ναι, εντάξει, και Αμερική έχουμε πάει. Το 98 είχαμε πάει Αμερική, πριν την Αυστραλία είχαμε πάει Αμερική. Να πούμε εδώ, για να ξέρει και ο κόσμος, ότι τα δύο μου μεγάλα παιδιά δεν έχουν όραση, έχουν ακριβώς την ίδια αναπηρία που έχω εγώ. Και πήγαμε στην Αμερική για να μας συμβεί για κάθε απορία, αν υπήρχε κάτι, ας πούμε, στο κομμάτι το ιατρικό, να το δούμε στην Αμερική, να έχουμε το κεφάλι μας ήσυχο όσον αφορά ό,τι μπορέσαμε να κάνουμε στο ιατρικό κομμάτι πάνω στα παιδιά. Εντάξει, ταξιδέψαμε εκεί, είδαμε γιατρούς, μας ευχήθηκαν καλή τύχη και το θέμα το ιατρικό το αφήσαμε στην άκρη, δώσαμε μεγάλη βαρύτητα στη μόρφωση των παιδιών και εκεί κλείδωσε το θέμα όσον αφορά το ιατρικό. Έτσι, και η Αμερική κάνει καλή τύχη. Ευχαριστούμε πολύ, χαίρετε. Ναι. Και η σύζυγος? Η σύζυγος έχει αναπηρία στην όραση και αυτή. Το ένα κομμάτι το έχει χάσει τελείως από διάφορες ασθένειες. Το άλλο κομμάτι βλέπει κάτω του 1/20. Απλά μπορεί να κυκλοφορεί με δική της ευθύνη. Εγώ εννοώ ότι κάνει λάθος που δεν κρατάει μπαστούνι λευκό. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, το ρισκάρει. Οπότε εντάξει, σύνδεση είμαστε μαζί όμως. Ναι. Δηλαδή, έχετε ένα οικογενειακό πρόβλημα, αναπηρία, αλλά δεν σε ενοχλεί καθόλου. Πηγαίνετε εκδρομές, ευχαριστιέστε τη ζωή σας, είστε με το χαμόγελο όλοι σας. Όχι, γιατί να με ενοχλεί, αφού αυτά έχουμε, με αυτά παλεύουμε. Δεν έχει κάτι να σε ενοχλεί. Αυτό είναι που θέλω να τονίσω κιόλας, γιατί αυτό που είπα στην αρχή είναι πολύ σημαντικό. Προσπαθούμε να κάνουμε οτιδήποτε θέλουμε, και αν κάτι δεν μπορούμε να το κάνουμε, το ξεχνάμε. Δεν είναι απαραίτητο να παλεύουμε μέσα στο κεφάλι. Πάμε με άλλο δρόμο. Άμα αυτός ο δρόμος δεν βγαίνει, πάμε από δίπλα. Ακριβώς. Αλλά όπως είπες, άμα κάτι πραγματικά δεν γίνεται, δεν υπάρχει και λόγος για να βασανίζουμε τον εαυτό μας με αυτό. Δηλαδή το αποδεχόμαστε αυτό που δεν γίνεται. Πρέπει να αποδεχτούμε. Εγώ λέω έτσι ακριβώς. Είναι πολύ σημαντικό σκαλοπάτι αυτό που είπες, η αποδοχή. Γιατί στην αναπηρία της ώρας, όπως και σε όλες τις αναπηρίες, υπάρχουν διάφορες διαβαθμίσεις. Όπως επίσης και υπάρχει και το ότι ενώ κάποιος γεννείται τυφλός, κάποιος μπορεί αργότερα να του έρθει κάποια ασθένεια ή μπορεί να τύχει από κάποιο ατύχημα.
Η αποδοχή λοιπόν αυτών των ανθρώπων, τους οποίους τους έχει δει η αναπηρία, οποιαδήποτε αναπηρία είναι αυτή αργότερα, είναι η αποδοχή. Είναι μεγάλο σκαλοπάτι. Αν μπορέσει αυτό το σκαλοπάτι και το περάσει και αποδεχτεί την κατάσταση που είσαι, μετά ανοίγουν δρόμοι σιγά-σιγά. Να ρωτήσω και Αυτό. κάτι. Ουσιαστικά δεν είναι καν πρόβλημα για σένα, γιατί το είχε εκγενετήσει. Ήσουν τυφλός εκγενετής. Άρα δεν έχει βιώσει κάτι διαφορετικό. Όχι. Δεν το βλέπει ως πρόβλημα αυτό. Κοίταξε να δεις, εγώ καταρχήν δεν ξέρω τι θα πει να βλέπεις. Δηλαδή, μπορώ να το φανταστώ ας πούμε, από εικόνες που μεταφέρουν οι φίλοι μου, οι συγγενείς μου κτλ. Αλλά το ότι να βλέπεις ας πούμε, πραγματικά τι συμβαίνει γύρω σου και σε πόση απόσταση κτλ. Αυτό δεν το ξέρω. Όχι. Μόνο μπορώ να το φαντάζομαι. Δεν ξέρω τι σημαίνει. Αλλά φως, Πραγματικά. μας είπες ότι διαχωρίζεις τη Έχω, μέρα. ναι, η όραση που έχω εγώ αυτή τη στιγμή είναι φως και νύχτα. Δεν ξέρω ας πούμε, αν είναι έξω σκοτάδι η μέρα. Αυτό. Ναι, μπορείς να Πρακτικά, ξέρεις αν είναι πρωί ή βράδυ. ναι, πρακτικά σημαίνει 100% τυφλός. Δεν είναι λειτουργική η όραση αυτή. Ας πούμε. Δεν είναι κάτι που σε βοηθάει. Δηλαδή η επιτροπή, περνάνε η ανάπηρη επιτροπή, μου δίνει εμένα 100%. Πραγματικά, πρακτικά τυφλός, αυτό λέει. Τώρα που είναι αναμένει το φως στο σπίτι σου, το διαχωρίζεις από το σκοτάδι. Άμα σηκώσω το κεφάλι προς τα πάνω, θα δω ας πούμε, ότι έρχεται λίγο φως από εκεί. Ας πούμε. Το νιώθω δηλαδή. Αλλά Άρα δεν χρειάζεται καν να ανοίγεις τα φώτα, έτσι. το σπίτι μέσα και με κλειστά φώτα, όντως, πραγματικά αυτό δεν. Τέλεια. Χθες σου κάναμε κάποιες ερωτήσεις πρακτικές, γιατί πραγματικά εγώ αυτό που δεν μπορούσα να καταλάβω είναι ρε παιδί μου, θες να μαγειρέψεις κάτι, να βάλεις ένα πλυντήριο, ένα στεγνοτήριο και άρχισες να μας εξηγείς τα κόλπα που έχεις ουσιαστικά μες στο σπίτι σου για να μπορείς να αναγνωρίζεις, για παράδειγμα, τη θερμοκρασία, το διακόπτη που θα αλλάξεις το πρόγραμμα στο πλυντήριο κλπ. Και πώς έχεις προσαρμόσει όλη σου τη ζωή ώστε να μπορείς να καταλαβαίνεις ακριβώς τι πατάς και πού βάζεις αυτό που έχεις να ενεργοποιήσεις, ας πούμε. Κοιτάξτε, καταρχήν υπάρχει τεχνολογία που βοηθάει πάρα πολύ. Έτσι. Mm-hmm. Το λέμε και αυτό. Δηλαδή, παλιότερα ήταν πιο δύσκολα τα πράγματα και πάλι βρίσκεις λύσεις. Εγώ έχω βρει μικρά αυτοκόλλητα που θα τα κολλήσω κάπου για να έχω σημάδια που θα γυρίσω το κουμπί. Mm-hmm. Αν και αυτά συνήθως χρειάζονται για το πρώτο διάστημα, γιατί θα το μαθαίνεις και δεν χρειάζεται καν να σημαδέψεις και να μετρήσεις και να κάνεις. Απομνημονεύεις τις αποστάσεις. Απομνημονεύεις με το δάχτυλο. Έτσι. Ναι, το χέρι πάει μόνο του. Ναι, το χέρι πάει μόνο του. Ναι, το ξέρεις, το έχεις κάνει πρώτες φορές και πάει μόνο το χέρι. Δεν είναι κάτι δύσκολο. Αλλά στην αρχή όμως έχεις έναν οδηγό. Στις ζαχαροπλαστικές που υπάρχει ζυγαριά ακριβιάς που μιλάει. Έτσι. Το θερμόμετρο σώματος, το θερμόμετρο χώρου, αυτά είναι όλα ηλεκτρονικά και μιλάνε. Δηλαδή έχεις επαφή με το τι θα κάνεις. Ας πούμε το μαγείρεμα, παρεμπιπτόντως μου αρέσει κιόλας. Τη μαγείρεμα. Τι κάποια στιγμή θα κάνω. Κοίταξε. Παστίτσιο και μουσακά, μάλλον παστίτσιο έχω κάνει, μουσακά δεν έχω κάνει. Για να σου καταλάβεις. Παστίτσιο. Ναι, είναι special. Εντάξει, τώρα πατάτες στο φούρνο, ρε παιδί μου, με κοτόπουλο, εντάξει, δεν είναι κάτι δύσκολο. Ας πούμε, μπιφτέκια, ας πούμε, και αυτά μου αρέσουν. Και επίσης, πολύ συχνά ζυμώνω ψωμί, που μου αρέσει πάρα πολύ. Ας πούμε, είναι ψυχοθεραπεία το ζύμωνο ψωμιού. Για μένα. Ασχολείσαι, βλέπω, δηλαδή, με πάρα πολλές δραστηριότητες. Δεν νομίζω ότι είναι πολλές. Κάνουν και ό,τι κάνει ο κάθε άνθρωπος, νομίζω. Δεν ξέρω τώρα. Μας είπε από την Ασία, είδαμε μονόζυγα στο σπίτι σου, με τα ταξίδια ασχολείσαι. Το δωμάτιο μέσα είναι το ησυχαστήριό μου ή το τρολοκομείο μου που θες πάρτο. Έχει μέσα τα μουσικά όργανα, έχει το γυμναστήριο. Παίζεις όργανα? Το γρατσουνάω λίγο, το μπουζούκι, ας πούμε. Εντάξει, αυτό κάπου εδώ που το ασχολούμαι λιγάκι. Κάτι άλλο που σε ρωτήσαμε και χθες είναι πώς γίνεται να χρησιμοποιείς την τεχνολογία, το Facebook, το Instagram και άλλες πλατφόρμες. Οκ, λοιπόν, για να ξέρει ο κόσμος ότι πλέον όλα τα έξυπνα τηλέφωνα έχουν αναγνώστη οθόνη μέσα, ώστε όταν το αγοράσει και ένας τυφλός να μπορεί να το χρησιμοποιήσει. Ειδικά η Apple και τα Android έχουν βέβαια, αλλά στην Apple δεν κάνεις τίποτα. Με το που ξεκινάς το κινητό σου, το Power και ξεκινάει να κάνει on, σε ρωτάει το χειριστεί ένας τυφλός. Αυτό το κινητό δεν ξέρω αν το θυμάσαι την πρώτη φορά που άνοιξε το κινητό σου. Αυτό λέει. Και πατάς 3 φορές το πλαϊνό κουμπί και ενεργοποιεί τη φωνή και από εκεί πέρα μετά να κάνεις όλα με τα δάχτυλα πάνω στον φωνή. Ανεύκολο πλέον. Τώρα δεν ξέρω αν χρησιμοποιείς με το κινητό σου άμα είσαι στην κλίση, αλλά άμα δεν είσαι, μπορείς να μας κάνεις μετά μια επίδειξη, ας πούμε, να μπεις κάπου, να μας δείξεις πώς γίνεται. Ναι. Οκ, ναι, θα βάλουμε background την άλλη συσκευή. Από δίπλα. Αυτή τη στιγμή με ποια συσκευή είσαι συνδεδεμένος? Είμαι με το iPhone μου.
Το Α, iPhone. άρα γι' αυτό Ωραία. δεν μπορεί να το Ναι, χρησιμοποιήσει. είσαι Ωραία. μέσω κινητού. Ναι, Εμείς ακούσαμε λιγάκι όμως από χθες πώς το έκανες. ναι. Και ουσιαστικά μιλάει κανονικά, λέει όλες τις επιλογές, μία φωνή, λέει σύνδεση, ακύρωση, Απόρριτο. διαγραφή και τα λέει. Και εσύ, ας πούμε, μετά Λοιπόν, μόλις το πει, το πατάς. Έτσι. λοιπόν τώρα, παιδιά, όταν ξεκίνησαν τα smartphone στην αγορά, δεν είχα επαφή πρώτη φορά, δεν είχα πιάσει στο χέρι μου κινητό τηλέφωνο, έξυπνο τηλέφωνο. Και είχα ενημερωθεί από κάποιου φίλου και ότι είναι μια οθόνη και δεν υπάρχουν κουμπιά πάνω. Και λέω: Ωραία, μπάνα μου, λέω την κάτσαμε τώρα. Τι κάνουμε? Πώ θα κάνουμε? Γιατί εμεί ήμασταν παθημένοι μέχρι εκείνο το διάστημα με τα κουμπιά με τηλέφωνα, με κουμπάκια, τα Nokia, α πούμε, κτλ. Όλα Ναι. αυτά που είχαν. Και εκείνα είχαν αναγνωστεί οθόνη. Έτσι, υπόψη. Και εκείνα είχαν αναγνωστεί οθόνη. Wow. Παρόλο από 15-20 χρόνια. Λοιπόν, και λέγαμε πώ θα γίνει αυτό, τι έχουν ξεφτεί, πώ θα το χειριστούμε εμεί. Την πατήσαμε. Και όταν έπιασα το πρώτο iPhone, το 3GS, για τους παλιότερους που μπορεί να ξέρουν, έπαθα πλάκα. Σοκαρίστηκα, λέω: Ωραία, άνθρωποι, τι έχουν κάνει. Μπράβο τους, έπαθα πλάκα. Πραγματικά έπαθα. Άγγιζε την οθόνη επάνω και για να ενεργοποιήσει οποιαδήποτε εικονίδιο έπρεπε να πάρει διπλό κλικ όταν είσαι τυφλός. Είναι πολύ απλή η σκέψη. Πάρα πολύ απλή και πολύ έξυπνη. Αγγίζει την οθόνη λοιπόν όλη ελεύθερη και ό,τι μαρκάρει το κάνει διπλό κλικ και ξεκινάει. Και Σε γνωρίζει όλο το, τι σε όλο έχει το τηλέφωνο. πατάρει. Ακριβώς. Ακούς τη μαρκάρεις και απλά κάνει διπλό κλικ. Ναι. Είναι πολύ έξυπνο. Και Πολύ έξυπνο. ουσιαστικά μπαίνεις και στα social media, μας είπες, ας πούμε, παρακολουθείς βίντεο, βλέπεις τι γίνεται Παντού. και διαβάζεις Τώρα, και τα σχόλια. για τα social media, παιδιά, να σας πω την αλήθεια, είναι λίγο παγίδα η αλήθεια είναι. Εγώ κάποια στιγμή κόντεψα να την πατήσω και άρχισα να εθίζομαι με το Facebook. Και ευτυχώς το κατάλαβα γρήγορα και άρχισα να λατώνω σιγά σιγά μέχρι που σχεδόν το έχω κόψει τελείως. Μπράβο. Λίγο προσοχή θέλει το Facebook. Εντάξει, εσείς Εννοείται. κάνετε άλλο. Εγώ, ας πούμε, καθόμουν κάθε πρωί, ξυπνούσα, ξέρω εγώ, επειδή ξυπνούσα πολύ πρωί, 4-5 ώρα, και καθόμουν και έγραφε και έλεγα καλημέρα σε όλους τους φίλους και τα λοιπά, και απαντούσα σε όλους. Και αυτό το πράγμα μου τρώγε 3 ώρες, 4 ώρες. Και λέω: Τι κάνω? Εντάξει, φταίνω. Το σταμάτησα, ας πούμε, και σιγά σιγά το κατάλαβα και αποσύρθηκα. Και πολύ καλά Θέλει έκανες. μέτρο. Θέλει μέτρο, γιατί έχει και την καλή πλευρά προφανώς, αλλά έχει και την κακή πλευρά. Συνήθως κλείνουμε περισσότερο προς την κακή πλευρά, δυστυχώς, οι άνθρωποι. Μας μπρώχνουν. Δηλαδή, είναι η τεχνολογία έτσι ώστε τους βολεύει να μας μπρώξουν προς τα εκεί και να αλλάζουμε κινητά και να δέρουμε τεχνολογία και πιο γρήγορα κτλ. Απλά, αν μπορείς να το ελέγξεις, είναι πολύ καλό. Να το χειρίζεσαι με μέτρο, αυτό που είπες. Γιατί μας επιτρέπει να κάνουμε και τέτοιες συνδέσεις όπως κάναμε σήμερα και να. Αυτό βοηθάει. Δεν το συζητάμε. Η τεχνολογία σε αυτά τα πράγματα είναι εντάξει, σωστή χρήση. Εγώ θέλω να ρωτήσω και κάτι ακόμα. Βγαίνεις από το σπίτι σου, κάνεις βόλτες, μας είπες κτλ. Πώς περπατάς, έχεις μπαστούνι, αλλά υπάρχει, ας πούμε, στο πεζοδρόμιο μια συγκεκριμένη Οδηγός. οδηγός που λέγεται, που μπορείς να ακολουθήσεις. Οδηγός τυφλού, μπράβο, οδηγός τυφλού, ο οποίος παρακαλάμε όλο τον κόσμο, μάλλον απαιτούμε από όλο τον κόσμο να είναι ελεύθερος αυτός ο οδηγός, γιατί όπως έχεις εσύ ο καθένας δικαίωμα να περπατήσει ελεύθερα στο πεζοδρόμιο, έχουμε και εμείς οι τυφλοί και γενικότερα τα άτομα με αναπηρία, είτε ένα μαξίδιο είτε οτιδήποτε. Ή κάποιος παππούς, η μαμά με το καροτσάκι της. Τι Τα πεζοδρόμια. Εντάξει, τώρα όσον αφορά την κυκλοφορία. Λοιπόν, εγώ κυκλοφορώ με ένα λευκό μπαστούνι. Όταν είμαστε με τη σύζυγο, έχω το απλό λευκό μπαστούνι. Όταν είμαι μόνος μου, όμως, έχω ένα ηλεκτρονικό μπαστούνι, το οποίο μου διαβάζει με δόνηση, ειδοποιεί με δόνηση αν υπάρχουν αντικείμενα μπροστά από 2 έως 4 μέτρα. Αυτό το χρησιμοποιώ όταν είμαι μόνος μου. Με βοηθάει πάρα πολύ. Δεν είναι πολύ γνωστό αυτό το μπαστούνι στο ευρύ κοινό. Ο περισσότερος ξέρει το απλό λευκό μπαστούνι. Αλλά έχει και ένα μεγάλο, η αλήθεια είναι, κόστος, αλλά εμένα με βοηθάει πάρα πολύ, οπότε το χρησιμοποιώ όταν είμαι μόνος μου. Και ουσιαστικά υπάρχει μια δόνηση που σε προειδοποιεί ότι υπάρχει κάτι για να σταματήσεις. Για την ακρίβεια υπάρχουν 2 αισθητήρες πάνω στο μπαστούνι. Ο ένας αισθητήρας διαβάζει από τα αντικείμενα από το πάτωμα μέχρι το ύψος του στήθους και ο δεύτερος αισθητήρας διαβάζει από το στήθος και πάνω για να προφυλάξει το κεφάλι. Α, μάλιστα. Και έχεις 2 ενδείξεις στο χέρι σου. Ναι. Είναι δόνηση, γιατί αν ήταν ύφος, όταν έχεις περιβάλλον που έχει πολύ φασαρία δεν θα το καταλάβεις. Οπότε είναι δόνηση κατευθείαν στο χέρι. Τέλειο. Και σκαλοπάτια όταν έχει σε υδρογόνο. Σκαλοπάτια προς τα κάτω όταν έχει, αναγκαστικά σέρνεις το μπαστούνι σου για να δεις το σκαλοπάτι. Όταν είναι προς τα πάνω θα το βρεις πιο εύκολα γιατί θα σκοντάψεις. Σε άγνωστο μέρος. Και πώς θυμάσαι, ρε παιδί μου, πας κάπου σε ένα νέο μέρος, πώς θυμάσαι μετά πώς να γυρίσεις το σπίτι? Χαρτογράφηση γίνεται στο μυαλό σου αφενός,
αφενός, και αφετέρου, εδώ φτάνουμε πάλι στην τεχνολογία η οποία βάζει στο GPS και σε βοηθάει και σε πάει εκεί που θέλεις. Σωστό. Βάζεις, ας πούμε, Google Maps για παράδειγμα και σε πηγαίνει στο σπίτι, ή Apple Maps τέλος πάντων. Τώρα, πώς και όμως εδώ, και εδώ υπάρχει μια ιδιαιτερότητα. Εγώ το κινητό μου πρέπει να το ακούσω που λέει να πάω κτλ. Ωραία. Τα αυτιά μου όμως τα θέλω ελεύθερα για να ακούω τα αυτοκίνητα που κυκλοφορούν γύρω μου και τι γίνεται στο χώρο μου. Οπότε βρήκαμε τώρα εμείς τελευταία μια λύση, η οποία είναι τα ακουστικά οστού που δεν σε κλείνουν το αυτί και σου μεταφέρουν τον ήχο στο μπροστά από το αυτί, στο κόκαλο, στο οστό. Οπότε τα αυτιά τα έχεις ελεύθερα και παίρνεις τις πληροφορίες από το ακουστικά χωρίς να έχεις. Και πού τα τοποθετείς αυτά τα ακουστικά? Στο κεφάλι είναι, απλά έρχονται πιο μπροστά λίγο από το αυτί. Δεν κάθονται πάνω στο αυτί. Δεν τα ξέρεις, φανταζούμε, μάλλον. Νομίζω ότι τα είχαμε χρησιμοποιήσει μία φορά σε ένα μουσείο στο Portsmouth στην Αγγλία, που ήταν για τους κοπηλάτες, οι οποίοι, επειδή έχουν έντονες δονήσεις και λοιπά, χρησιμοποιούν ένα κράνος το οποίο με δονήσεις φέρνει ήχο μέσα στο αυτί. Υπήρχε μια πλακέτα που ακουμπούσε απλώς στο κρανίο και έτσι έμπαινε ο ήχος μέσα στο αυτί, χωρίς να είναι ακουστικό. Αυτό σε πολύ απλή εκδοχή, γιατί μεταφέρει. Μπορεί να ακούσει και μουσική, εν πάση περιπτώσει. Αλλά το θέμα είναι ότι για μένα με ενδιαφέρει τα αυτιά μου, τα έχω ελεύθερα και ακούω το περιβάλλον. Ναι. Και είναι σημαντικό να ξέρω πού βρίσκομαι. Άρα και αυτό, όταν έρθει η πληροφορία μέσω της δόνησης. Το χρησιμοποιώ μόνο όταν θα χρειαστεί σε ακραίες καταστάσεις. Δηλαδή, ας πούμε, πρέπει οπωσδήποτε να βρω κάτι. Συνήθως το αποφεύγω το GPS, να σου πω, γιατί κάνει φορά και κάνει και λάθη. Με τα ακουστικά αυτά βολεύομαι. Εγώ έχω κάνει κύκλους πολλές φορές και έχω και όραση με το GPS, δηλαδή φαντάσου. Μπορεί να απελπιστείς. Πρέπει να καταλάβεις ακριβώς πώς σου δίνει την πληροφορία. Δηλαδή, εντάξει, θέλει λίγο να παίρνεις και παραπάνω στροφές. Κάμια φορά λέει και ανοήσεις, βέβαια. Τώρα, να πούμε κάτι άλλο. Ναι. Λένε ότι, ξέρω εγώ, οι τυφλοί έχουν οξυμένη ακοή. Ναι. Έτσι, η όσφρηση. Αυτό γίνεται με τα χρόνια και εξ ανάγκης. Δηλαδή, δεν ακούμε παραπάνω, όχι. Το ίδιο ακούμε όλοι μας όταν μιλάμε για ένα φυσιολογικό άνθρωπο με φυσιολογική ακοή. Ακούμε το ίδιο. Απλά οι πληροφορίες μεταφέρονται στο δικό μας τον εγκέφαλο με πιο μεγάλη ανάλυση. Δηλαδή, είμαι αναγκασμένος να πέσει κάτι κάτω, να καταλάβω πού ακριβώς είναι. Οπότε πρέπει να κρύψω και δεν θα δώσω σημασία, ας πούμε. Εγώ μπορώ να το ακούσω, αλλά στην πραγματικότητα να μην το ακούσω. Που θα είναι, θα σκύψει με το μάτι σου και το πάρεις. Εγώ όμως πρέπει με το αυτί να καταλάβω πού ακριβώς έπεσε για να το πιάσω. Όπως επίσης και η όσφρηση. Λένε ότι οι τυφλοί έχουν μεγαλύτερη, πιο οξυμένη όσφρηση. Όντως, αλλά γίνεται εξ ανάγκης. Μου λέει, κάποιος, στο τάδε στενό υπάρχει αυτό το γυράδικο. Δεν ξέρει όμως πού ακριβώς είναι. Οπότε εγώ θα πάω στο στενό και αν το περάσω, θα αρχίσει η μυρωδιά να απομακρύνεται. Οπότε, επιστρέφω πίσω. Πρακτικά είναι αυτά τα πράγματα τα οποία γίνονται με τα χρόνια, βέβαια. Έτσι, εννοείται, μην έχει εξάσκηση. Όταν πηγαίνεις να ψωνίσεις κάτι, προτιμάς κάρτα, ας πούμε, γιατί είναι πιο εύκολο να πραγματοποιήσεις πληρωμές? Με το κινητό πληρώνω συνήθως, παιδιά. Έχω τις κάρτες. Παλιότερα? Με την κάρτα πλήρωνα, πιο πριν, ας πούμε. Πριν την κάρτα, είχες κάποιο πρόβλημα με τα χρήματα? Όχι. Δεν είχα θέμα. Καλά, εντάξει, την κάρτα εγώ τη χρησιμοποιώ. Επειδή, να σας πω λίγο, δούλευα στην Εθνική Τράπεζα, από εκεί συνταξιοδοτήθηκα. Οπότε με το που βγήκαν οι κάρτες είχαμε κάρτα. Αλλά και πριν ακόμα με τα πλήρωνα, δεν έχω κάποιο θέμα. Ναι, δεν μπορούσες να αναγνωρίσεις τα κέρματα, γιατί μπορεί κάποιος να σου πει λάθος τα ρέστα. Κοίταξε, συμβαίνει και αυτό. Εντάξει, εγώ πιστεύω ότι δεν γίνεται σκεμμένα, αλλά πάση περιπτώσει μπορεί να έχει συμβεί πολύ παλιά. Εντάξει, υπάρχουν και αυτοί οι άνθρωποι, δεν πειράζει. Τι να κάνουμε. Ναι. Ναι, μας είπες προηγουμένως ότι κάνεις ποδηλασία. Ναι. Έχεις πέσει πολλές φορές γενικά στη ζωή σου, αλλά κάθε φορά εσύ σηκωνόσουν και δεν σε ένοιαζε. Ανέβαινες στο ποδήλατό σου και συνέχιζες τη διαδρομή σου. Ναι, μιλάμε αυτό όταν ήμουν 15, έτσι, τώρα δεν τα κάνουμε αυτά. Ναι, αυτό μου λέει εμένα όμως πάρα πολλά. Γιατί επικοινωνούμε γενικά με πολλούς ανθρώπους και στο διαδίκτυο και στην πραγματική ζωή, όπου μας λένε ότι αυτό δεν γίνεται, αυτό είναι πολύ δύσκολο και ή θα έχω δυσκολίες που δεν μπορώ να αντιμετωπίσω. Και σκέφτομαι ότι απλά κάποιοι άνθρωποι είναι συνηθισμένοι στο να αντιμετωπίζουν τις δυσκολίες στη ζωή τους, ενώ κάποιοι άλλοι μπορεί να μην είναι σε θέση να το κάνουν. Δεν ξέρω αν καταλαβαίνεις τι εννοώ. Κάποιοι εγκαταλείπουν συχνά με το πρώτο εμπόδιο. Όλα τα πράγματα θέλουν ψυχική δύναμη καταρχήν και ψυχική ισορροπία. Από εκεί ξεκινάμε.
Είναι δεύτερο κομμάτι, αν θέλεις, ο αθλητισμός ή οι δραστηριότητες. Όλα ξεκινάνε από την ψυχική υγεία. Άμα μέσα σου είσαι ισορροπημένος ψυχολογικά και ξέρεις τι θέλεις από τη ζωή σου, όλα παλεύονται. Όλα παλεύονται. Και ακόμη και τα πιο δύσκολα. Τι είναι αυτό που Α, κινεί εσένα στη ζωή σου? πώς? Τι είναι αυτό που σου δίνει εσένα δύναμη να Σύντρο. συνεχίσεις? Α, δεν το ξέρω να σου πω τελικά. Όχι, δεν μπορώ. Γιατί, Βγαίνει Είναι από μέσα. το χαμόγελο, το χιούμορ, ξέρω εγώ τι να πω, δεν ναι, ξέρω. Ναι. αυτό το έχεις όμως, γιατί το έχεις? Δηλαδή, πώς βρίσκεις το κίνητρο να ξυπνάς κάθε μέρα και να έχεις το χαμόγελο, να κάνεις την άσκησή σου, να Ναι. συναστραφείς με τους ανθρώπους γύρω σου? Κοίταξε, έχω και τις μαύρες μου. Εννοείται, όλοι έχουμε τις Εννοείται, μάχες εννοείται. μας. Ναι, Αλλά και να τις έχω τις μαύρες μου, να σου πω τα αλήθεια, άμα σκοτώ το πρωί και δεν ξεκινήσω προπόνηση, θα πιέσω τον εαυτό μου να το κάνω και μετά, όλα έχουν έρθει στα ίσια τους. Αυτό τέλειο, είναι το κλειδί και εγώ αυτό νομίζω. τέλειο. Κάποιες φορές Πρέπει πρέπει να να, πιεζόμαστε λίγο. να κάνεις αυτά που σου αρέσουν και η διάθεση αλλάζει. Ναι. Εγώ Ναι, δηλαδή, άμα δεν έχεις διάθεση να τα κάνεις, αυτό είναι το θέμα. Πρέπει να πιεστείς λίγο καμιά φορά, έτσι δεν είναι? έτσι ακριβώς. 9 ώρα το πρωί, εγώ παιδιά, έχω τελειώσει από την προπόνηση, έχω κάνει και το μπάνιο μου και πίνω καφέ στην αυλή. Τα έχω ρεγουλαρισμένα όλα. Αν και Τέλεια. τώρα αυτό έχω ένα μικρό τραυματισμό, δεν είμαι εκτός προπονήσεων. Είμαι, αλλά εν πάση περιπτώσει στην καθημερινή βάση αυτό είναι. Δηλαδή ξυπνάω 5 η ώρα περίπου το πρωί, θα κάνω καμιά ώρα τον καφέ και μετά παίρνω για προπόνηση. 9 Τέλεια. η Τι ώρα έχουν. προπόνηση? Τι κάνεις για προπόνηση? Τώρα αυτό το διάστημα κάνω τα βραδινά μου κάνω στατικό ποδήλατο, Μμμ. έτσι, γύρω στα 20-25 χιλιόμετρα ποδήλατο. Wow. Είναι εργόμετρο αυτό, είναι προπονητήριο ποδηλασίας, Μμμ. κανονικό ποδήλατο όμως, κούρσα. Απλά έχει βγει πίσω ρόδα και έχει μπει ένα εργόμετρο και τα βλέπω όλα στο κινητό μου. Το πρωί θα κάνω ή ελλειπτικό ή διάδρομο, να αλλάξει. Και μετά φορτώνω και κάποια κιλά, κάνω αλτήρες, κοιλιακούς, ραχιαίους, διατάσεις, αυτά. Δεν κάνω κάτι ιδιαίτερο παραπάνω. Υπέροχα. Μπράβο. Καθημερινή Νομίζω γυμναστική, ότι λοιπόν. καλύπτουν. Μπράβο. Νους Και υγιής εν σώματι υγιής. είπες ότι τα παιδιά σου είναι λίγο σκόρπια στον κόσμο. Καλά κατάλαβα. Τα κατάλαβες. Ας πούμε, ο μεγάλος μου αυτή τη στιγμή είναι στη Γερμανία, δουλεύει στην Deutsche Bank, είναι στέλεχος εκεί. Ο μεσαίος κάνει το διδακτορικό του, ο δεύτερος στο Λονδίνο. Κάτι με τα καύσιμα αεροπλάνο, με το υδρογόνο, κάτι δεν τα πολύ καταλαβαίνω, είναι λίγο ψηλά γράμματα για μένα αυτά. Και ο μικρός κάνει την προπτυχιακή του στην Αμερική, στο Σικάγο. Τέλεια. Τώρα. Και εσείς πώς είστε με Οπότε, αυτό, οι Που γονείς? έφυγαν εννοείς τα παιδιά. Ναι, εσείς πώς θα φέρνετε βόλτα, είστε με το Skype, επικοινωνείτε ας πούμε, με τα κλίση? λόγια ακριβώς αυτό, τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, εκεί τα βολεύουμε τις ώρες. Ας πούμε τώρα ο μικρός θα σχολάει από το δεύτερο μάθημα και ετοιμάζεται και φαγητό, ας πούμε. Ξεκινάει 8 το Νομίζω πρωί. είναι ίδια ώρα εκεί που είναι. Ίδια ώρα. Εμείς βρισκόμαστε στην Παραγουάη και έχουμε ίδιο Ναι, ωράριο με τον ναι, γιο έτσι σου. ακριβώς. Ναι. Έτσι ακριβώς. Τώρα είναι Ε, 20 το μεσημέρι εδώ σε εμάς. ο, Όπως είπες, ο μεγάλος είναι μια ώρα πίσω, πρέπει να θυμάμαι και τις ώρες είναι, κατάλαβες, και ο άλλος μία είναι ώρα 2 ώρες. πίσω Γερμανία και ο άλλος 2 ώρες πίσω Αγγλία. Ναι, ακριβώς. Ακριβώς, Αυτό πώς έτσι. το γνωρίζεις, τι ώρα είναι? Τι Θυμάσαι. ώρα είναι? Ναι. Όχι, όχι. Τι... Εννοώ, άμα θέλεις τώρα να κοιτάξεις την ώρα. Α, το ρολόι μου εδώ, να του. Το ρολόι. Τι Μισό λέει λεπτό τώρα? δεν ξέρω, το έχω κλειστό. Δεν Α, ξέρω αν φαίνεται. Ναι, ναι. ναι. Το είπε δηλαδή το ρολόι σου. Αχα. Είναι αυτό, 7 και 43. Δεν 7 ξέρω, και φαίνεται. 43. είναι αυτό που σου ζητήσαμε κιόλας να μας κάνεις επίδειξη με το κινητό μας, το έκανες με το ρολόι. Το Apple, ναι, αυτό ό,τι είπε κακή σε πάνω μιλάει. Δεν είναι... Μμμ. Είναι πολύ καλή φιλοσοφία του πάντως. Εγώ το ξαναλέω, το είχαμε και πει και προηγουμένως. Διαφορετικά δεν θα υπήρχε τρόπος να παρακολουθήσουμε την τεχνολογία, γιατί θα ήμασταν πάρα πολύ πίσω. Ναι. Μία τελευταία ερώτηση που έχω εγώ είναι άμα αντιμετωπίζεις πρόβλημα, όχι εσύ ο ίδιος, αλλά με το πώς σε βλέπει η κοινωνία, οι άλλοι άνθρωποι που συναντάς. Ναι, εκεί τα πράγματα είναι. Κάναμε βήματα προς τα εμπρός, αλλά ακόμα είναι λίγο περίεργα. Ακόμα ο κόσμος δεν έχει, στην κουλτούρα του δεν έχει συμπεριλάβει την αναπηρία όπως πρέπει να την πονέψει, πάση περιπτώσει, να την εμπεδώσει, ότι και εμείς είμαστε κανονικοί άνθρωποι όπως είναι ο κάθε άνθρωπος, ας το πούμε σε εισαγωγικά φυσιολογικός, απλά λείπει όραση ή στον κάποιο άνθρωπο λείπουν, ας πούμε, η κίνηση στα πόδια ή τα χέρια ή η ακοή. Να σου πω γιατί το Έχουμε λέω. Γιατί τον εμείς δρόμο.
δεν έχουμε γνωρίσει άλλους ανθρώπους, τυφλούς ανθρώπους ή με Ό, διάφορες άλλες αναπηρίες. όταν θα έρθετε Θεσσαλονίκη την επόμενη φορά θα πάμε να φάμε παρέα έξω. Τέλεια. Εννοείται. Έκλεισε. Θα το Έκλεισε. χαρούμε πολύ. Ξέρεις τι, αυτό που λέει η Πάμε Νίκη. μια εκδρομή στο πανάκι το δικό μου. Βεβαίως. Θα χαρούμε πολύ. Θα χαρούμε πολύ. Γιατί, να το αναφέρουμε και αυτό Περίμενε, το όμως. κάνει μηχανάκι. Θα τρελαθούμε. Μπανάκι. Ναι, εντάξει. Δεν το Ήταν λέω. από τις καλύτερες αγορές που έχω κάνει, παιδιά. Εδώ και 20 χρόνια το έχω. Βέβαια, τώρα σκέφτομαι σιγά σιγά, επειδή πάλισε να αποσυρθεί, αλλά ήταν από τις καλύτερες αγορές γιατί έχουμε κάνει πολλά ταξίδια με αυτό το βανάκι. Με φίλους, με γνωστούς, με συγγενείς, με κουμπάρους. Το οδηγάει κάποιος. Εννιαθέσιο είναι και όλοι μαζί μέσα και διακοπές και Κρήτη και Χαλκιδική και Πελοπόννησο πήγαμε προς τα εκεί τέλος πάντων. Και το σκάκι πήγαμε βέβαια, αλλά πάση το κάναμε και σαν Για το εκδρομή. σκάκι. Παίζεις σκάκι. Ναι, εγώ βασικά ο μεγάλος μου γιος παίζει περισσότερο, αλλά τώρα πια λόγω δουλειάς το εγκατέλειψε και το συνέχισε σιγά σιγά. Πολύ ωραία. Όχι, Γιατί και εμείς όχι, παίζουμε. όχι τίποτα ιδιαίτερο, το διάβασα, το θυμάμαι, κάπου το ανέφερε σε κάποιο βιντεάκι, το είδα. Εμείς παίζουμε με έναν διαφορετικό τρόπο σκάκι. Παίζουμε με δύο σκακέρες. Απλά ανταλλάσσουμε τις κινήσεις με τα τετράγωνα. Δηλαδή λέμε αξιωματικός Γ4, ύπος Ζ3 και παίζει ο άλλος την κίνηση που λέω εγώ στη δική του σκακέρα. Είτε με τυφλό παίζω είτε με βλέποντα, ακριβώς το ίδιο ισχύει. Το Ε, κατάλαβες? Δεν ξέρω Περίμενε, αν μπορείς έγινε. να μας το εξηγήσει λίγο καλύτερα αυτό. Λες εσύ την Ναι, κίνηση. οκ, λοιπόν, παίζουμε εγώ με σένα. Έτσι έχεις τη σκακέρα σου μπροστά σου εσύ, παίζεις με άσπρα και εγώ παίζω με μαύρα. Ναι. Μόνο κίνηση και τη μεταφέρω στη δική μου σκακέρα. Και μετά σου αναφέρω τη δική μου κίνηση και τη μεταφέρει και στη δική σου κακέρα και έτσι έχουμε ακριβώ την ίδια θέση και οι δύο κακέρε. Γιατί εγώ Κατάλαβα. τα ψάχνω με τα χέρια μου, είναι η δική σκακέρα. Είναι Ναι. με τετράγωνα τα οποία είναι περιστριμμένα λίγο και τα πιονάκια Άρα από κάτω. Δύο σκακέρες. Ίδια παρσίδα. παίζεις και τις κινήσεις του αντιπάλου σου. Ακριβώ. Ναι. Ωραία. Καταλάβαμε, καταλάβαμε. Έχετε ακριβώς δύο πανομοιότυπες, ας πούμε, σκακέρες από άποψη θέσης. Έτσι, αλλά πάσα στιγμή οι σκακέρε έχουν ακριβώ την ίδια θέση. Ναι. Και τα πιονάκια κουμπώνουν πάνω στη σκακέρα και επίση τα μαύρα ή τα άσπρα έχουν μια κουκίδα από πάνω για να ξέρει ποια είναι ποια. Μμμ. Μμμ. Ωραία. Πολύ ωραία. Ποια έχουν την κουκίδα? Οι Εγγλέζοι την έχουν ανάποδα. Όχ. Όλοι τα έχουν στα άσπρα. Ναι. Όχι, συγγνώμη, Στα οι μαύρα. Εγγλέζοι τα έχουν στα άσπρα και όλοι Ναι. οι υπόλοιποι στα μαύρα. Όχι. Έχω μια σκακέρα. Ναι. Δεν ξέρω αν θα μπορούσα να τη. Γιατί είναι πολύ μικρή η δικιά μου σκακέρα. Ναι. Να τη φέρω μέσα στιγμή, μπορώ να τη φέρω. Ναι, ναι. Έξω. Φέραμε. Αλλήμωνο. Μισό. Ναι, ναι, ναι. Εγώ Έχω ήθελα περιέργεια. να σε έχω περιέργεια. ρωτήσω όσο λίγο πιο να σε ρωτήρεις, άμα στην Αγγλία εσύ έχεις βιώσει κάτι διαφορετικό όσον αφορά το συγκεκριμένο ζήτημα, ότι Ναι. ας πούμε τα παιδιά στο σχολείο μπορεί να ήταν με αναπηρίες μέσα στην τάξη. Ναι, στην Αγγλία η αλήθεια είναι ότι όντως υπάρχουν παιδιά τα οποία είναι τυφλά σε κανονικά σχολεία, όπου υπάρχει ένας βοηθός καθηγητή μαζί τους μες στην τάξη και βοηθάει, αλλά είναι μέσα σε κανονικά τμήματα, σε κανονικά σχολεία. Παράλληλη στήριξη. Και αυτό υπάρχει εδώ και πολλά χρόνια. Και στην Ελλάδα υπάρχει αυτό. Εμείς δεν Πολύ είχαμε ωραία. τέτοιους Δεν μαθητές το με είχαμε σίγουρα. αναπηρίες. Ναι. Έτσι λειτουργεί και στην Ελλάδα. Αλλά υπάρχει μεγάλο αγώνα όμω γίνεται. Τώρα βέβαια είναι πιο εύκολα τα πράγματα. Όταν ο μεγάλο μου ο γιος, όταν ξεκίνησε η παράλληλη στήριξη, η πρώτη, δεύτερη χρονιά ήταν που ξεκίνησε. Μμμ. Και κάθε Σεπτέμβριο είχαμε απίστευτο άγχος για να έρθει καθηγητή και εκπαιδευτικό στο δημοτικό και μετά αργότερα για να φανταστεί. Μια χρονιά μα ήρθε μαθηματικό στο τρίτη γυμνασίου, ήταν η πρώτη ηλικίου, Απρίλιο. Απίστευτο. Wow. Όλη τη χρονιά περιμένατε. Δουλεύαμε στο σπίτι, Κωνσταντίνε, δεν Ναι. γινόταν αλλιώ. Ναι. Τα παιδιά τραβούσαν, οπότε δεν μπορούσα να τα αφήσω πίσω. Ναι, σωστό. Έφερες τη σκακέρα. Λοιπόν, η σκακέρα. Wow. Είναι προπονητική σκακέρα γιατί έχει το πλάι για το πάρκινγκ. Ανέβασε την λίγο και πιο ψηλά να τη δούμε ολόκληρη. Α, Ωραία. Άρα ουσιαστικά Ωραία, περίμενε. τα καρφώνεις πάνω τα κομμάτια, μπαίνουν και Λοιπόν, κουμπώνουν. Μμμ. και στέκονται πάνω και τα αγγίζεις με το χέρι σου. Ναι. Αυτός είναι, ας πούμε, ο μαύρος βασιλιάς. Δεν ξέρω αν το φαίνεται. Για γύρνα το λίγο από την άλλη. Πώς. Κάτσε να δω που είναι το κινητό. Εκεί. Ωραία. Ναι. Αυτός Έχει είναι ο ταράξει. αυτός δεν έχει σταυρό. Α, να το σταυρό, τον βλέπω τώρα. Το Ναι. αναγνωρίζει με το δάχτυλο. Ναι, είναι Και, πολύ διαφορετικό από το και αυτός συνήθι. είναι ο άσπρος πύργος. Ναι, αυτό φαίνεται. Αχα. Η κουκίδα που έχει στη μέση. Ναι, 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 ναι. Για δείξε μας και κάτι ακόμα. Εμείς Αυτό παίζουμε με κάνει. γενικά σκάκι. Τώρα το έχουμε αφήσει λίγο τελευταία. αλλά- Ποιον- Πιονί. Ναι. Όχι, αξιωματικός. Όχι, όχι, δεν είναι εξωματικός. Ποιον Πιονί. είναι αυτό. Χιόνι. Και ξέρεις αν είναι λευκό ή μαύρο. Λευκό. Ναι.
Εννοείται. Επειδή, Μισό λεπτό. επειδή δεν έχει Αυτό διοικητήριο. είναι αυτοματικός. Αχα, λευκός αξιωματικός. Ναι, φαίνεται από τη γραμμή εδώ στην άκρη. Τη διαγώνα. Δηλαδή, πιάσει το πιόνι από πάνω, την ακίδα, κατευθείαν ξέρει πού βρίσκεται τι και Ναι, πάνω στι κακέ. Και έχω βάλει πάνω, ας πούμε, μερικά πιόνια για να δείτε πώ στέκονται. ναι. Τέλειο. Τώρα τελευταία δώσαμε λίγο παραπάνω στο σκάκι βάση, γιατί έχουμε πολύ χρόνο ελεύθερο όσον αφορά το ότι δεν έχουμε να μαγειρεύουμε για πολλού, δεν έχουμε να φροντίζουμε, το σπίτι είναι Ναι, άδειο. Κάπου πρέπει να γεμίζει ο χρόνο, να ξετίνουμε. Πέρα Έρχεται από τέλεια. τι βόλτε. κάτω αυτό, Πολύ ωραία. όταν έχει Έτσι. περισσότερο χρόνο. Νίκη, δεν σ' άκουσα ακριβώ τι είπε. Έχει και τα θετικά του και τα αρνητικά του όταν μείνει μόνο σου, ας πούμε, κατά Ναι, συστατικά. εντάξει, εντάξει, γεμίζει ο χρόνο και κάτι κερδίζουμε. Αφενό και αφετέρου, επειδή έχουμε περάσει για αρκετά χρόνια τα 50 έτη, οπότε πρέπει το μυαλό λίγο τα εργαλεία να δουλεύουν μέσα τα γραμμάτια για να παίρνουν στροφέ. Ναι. Με τα σπουργιά. Τα παιδιά σου είναι στο εξωτερικό. Υπάρχει κάποια διαφορά σε σχέση με το πώς αντιμετωπίζουν τους τυφλούς εκεί σε σχέση με την Ελλάδα? Υπάρχει όχι πως είναι τα πράγματα με λιγάρα στο εξωτερικό. Υπάρχουν και εκεί δυσκολίε. Απλά είναι αρκετά καλύτερα από ό,τι είναι εδώ στην Ελλάδα. Δηλαδή, στο εξωτερικό σου δίνουν περισσότερη σημασία σαν ανάπηρο από ότι δυστυχώ στην Ελλάδα ακόμη. Μμμ, μμμ. Από την άποψη ότι είναι και πιο εύκολο να κυκλοφορήσεις έξω, δηλαδή υπάρχουν οι Και, υποδομές. και στην πληροφορία και στη συμπεριφορά. Εντάξει, έχουμε διαφορά. Η αλήθεια είναι ότι έχουμε διαφορά. Απλά δεν είναι όλα ρόδινα. Δεν είναι όλα ρόδινα. Έχει δυσκολίε και στο εξωτερικό. Δηλαδή και εκεί θέλει αγώνα για έναν τυφλό. Είτε είναι εισαγόμενο, είτε είναι ντόπιο, εν πάση περιπτώσει. Περισσότερο μπορώ να σου πω για τη Γερμανία, γιατί εκεί πήγαμε αρκετέ φορέ. Μμμ, μμμ. Μμ. Ελπίζουμε με αυτό το βίντεο να βοηθήσουμε τους ανθρώπους να καταλάβουν ότι οι τυφλοί δεν είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία, δεν πρέπει να τους λυπόμαστε ή οτιδήποτε άλλο. Αυτό είναι και ο σκοπό ο δικό μου. Δηλαδή ότι εντάξει, και εμεί συμμετέχουμε σε όλα τα κοινά όπου μπορούμε να συμμετέχουμε. Υπάρχει μια ιδιαιτερότητα η αναπηρία. Μέχρι εκεί, τέλος. Από εκεί πέρα μετά τα υπόλοιπα είναι όλα, προσπαθούμε να είναι όλα κανονικά. Αυτό μας ενδιαφέρει. Νομίζω είναι σημαντικό να κάνουμε τέτοιου είδους συνδέσεις, ώστε να μπορούμε να ανοίξουμε περισσότερο αυτό το ζήτημα, να το μάθουν περισσότερο οι άνθρωποι και να ξέρουμε και λίγο περισσότερο για τους ανθρώπους που έχουν αναπηρίες. Γιατί εγώ είχα πολύ πρακτικές ερωτήσεις, πολλές από τις οποίες μου τις απάντησες, γιατί ποτέ κανείς δεν μου είχε μιλήσει, δεν μου είχε πει, ρε παιδί μου, πώς μπορεί να μπει κάποιος με το κινητό του να παρακολουθήσει ένα βίντεο στο διαδίκτυο, πώς μπορεί να ανοίξει το φούρνο του, ας πούμε, πώς μπορεί να ανοίξει το πλυντήριο. Δηλαδή αυτές οι ερωτήσεις πραγματικά μας βοηθάνε να καταλάβουμε λίγο περισσότερο πώς είναι η δική σου η καθημερινότητα σε σχέση με τη δική μου και νομίζω να έρθουμε πιο κοντά. Νομίζω κιόλας ότι πολλοί άνθρωποι είτε ντρέπονται είτε φοβούνται μην προσβάλλουν τον άλλον άμα κάνουν τέτοιου είδους ερωτήσεις. Και γι' αυτό κρατάνε απόσταση. Κοίταξε, το θέμα είναι πώς, εντάξει, κάποιοι ανάπηροι γενικότερα μπορούν να αισθάνονται άσχημα με τις ερωτήσεις από τον υπόλοιπο κόσμο, αλλά εξαρτάται και πώς προσεγγίζει, πώς κάνεις την ερώτηση, δηλαδή πώς θα πεις στην ουσία από αυτό που θες να μάθεις και να ενημερωθείς. Τώρα βέβαια τα τελευταία χρόνια γίνονται πάρα πολλές επαφές σε σχολεία που εκεί είναι το φυτόριο, Μμμ. από εκεί ξεκινά. Γίνονται επαφές σε δημοτικά σχολεία, σε γυμνάσια, σε ηλικία, από το χώρο το δικό μας των αναπήρων, στην ενημέρωση των παιδιών. Οπότε η πληροφορία σιγά σιγά μεγαλώνει και εδραιώνεται η σωστή πληροφορία. Αυτό Τέλεια. είναι πολύ Ξέρεις σημαντικό. πώς μπορεί να βοηθήσει κάποιος αν θέλει, πώς μπορεί για παράδειγμα να γίνει εθελοντής ή να ασχοληθεί περισσότερο με αυτό το ζήτημα. Έχουμε ομάδες στο Facebook, ΑΜΕΑ, ε, και ειδικά για την αναπηρία της όρασης, αλλά και γενικότερα ομάδες αναπήρων. Αλλά εντάξει, από εκεί πέρα μετά, όταν θέλει κάποιος να βρει κάτι, αν γράψει 2-3 λέξεις κλειδιά στο διαδίκτυο, θα βρει πάρα πολλές πληροφορίες. Εγώ δεν θέλω να πω συγκεκριμένα πράγματα, γιατί θα πρέπει να το ψάξει μόνος του κάποιος, να Μμμ. το θέλει πραγματικά. Θα βρει τρόπο να βοηθήσει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όποιος Τέλεια. θέλει μπορεί. Όπου υπάρχει θέληση υπάρχει και τρόπος. Καταδίκηση μετά θα χρειαστεί. Αν αποφασίσει ο ίδιος ότι θέλω να προσφέρω, μετά από εκεί πέρα θα βρει διάβλους επικοινωνίας. Τέλεια. Ήθελα να σε ρωτήσω πριν κλείσουμε σιγά σιγά, εσένα πώς έχει στηρίξει προσωπικά
η ελληνική κοινωνία ή τέλος πάντων κάποιες οργανώσεις, γιατί μας ανέφερες χθες ότι στην προηγούμενη κλήση που κάναμε την εισαγωγική μεταξύ μας ανέφερες ότι είχατε ένα χώρο που μένατε άνθρωποι οι οποίοι ήσασταν όλοι τυφλοί, αν δεν κάνω λάθος, είχατε παραπλήσεις, αναπηρίες τέλος πάντων και σας βοήθησαν, σας παρήχανε στέγαση. Σωστά. Μμμ. Το 1989-90 μετακόμισα Αθήνα για σπουδές και για εργασία. Εκεί τότε, εκείνη την εποχή, υπήρχε ένας χώρος, ένα μεγάλο διαμέρισμα που το Κέντρο Εκπαίδευση και Αποκατάσταση Τυφλών το παραχωρούσε στα παιδιά που θέλουν να σπουδάσουν. Δωρεάν ήταν τότε αυτός ο χώρος. Μμμ. Και μέναμε σε δύο διαμερίσματα, αγόρια-κορίτσια. Εκεί έγινε και η γνωριμία με τη σύζυγο, έτσι, να το λέμε Ναι. γι' αυτό. Ωραία. Υπέροχα. Μας το είπες γι' αυτό και ήταν το ωραίο της υπόθεσης. Πολύ λιγάκι η κλίση. Είναι κάπου ο καιρός στην Ελλάδα. Αυτοί κάναν τα πρώτα τους βήματα στο χώρο των τυφλών και στην κοινωνία παρακάτω. Ένα καλό πάτημα για να ξεκινήσεις, ας πούμε, από κάπου. Μμμ, μμμ. Σε χάσαμε προηγουμένως, είχαμε ένα κομμάτι της κλήσης που χάθηκε, αλλά νομίζουμε ότι, αν κατάλαβα καλά, είναι ότι ουσιαστικά σας στηρίξανε στα αρχικά στάδια της καριέρας σας και των σπουδών σας και της ζωής σας, της ανεξάρτητης ζωής σας, αν θέλεις. Ήταν ένα πρώτο βήμα για τα παιδιά που ήταν από την επαρχία γενικότερα, Μμμ. ώστε να έρθουν να πάνε Αθήνα. Θεσσαλονίκη δεν υπήρχε κάτι αντίστοιχο τότε, ας πούμε. Εντάξει, λειτουργήσε μάλλον για λίγο, αλλά πιο πολύ λειτουργήσε στην Αθήνα για όλα τα παιδιά από την επαρχία που κάναν τα πρώτα του βήματα για να μπουν στον χώρο των τυφλών σε πρώτη φάση και μετά σιγά σιγά στην κοινωνία. Εσύ Και από σαν πού εργασία, είσαι? σαν μόρφωση. Από πού είσαι? Η δικιά μου καταγωγή είναι από τη Χρυσούπολη Καβάλας. Μμμ. Εκεί ήρθα και μεταφέρθηκα 5 χρονών για να πάω στη Σχολή Τυφλών Θεσσαλονίκης τότε, το 1973, για να ξεκινήσω το δημοτικό. Μμμ. Άρα μεγάλωσες στη Θεσσαλονίκη? Στην ουσία, Θεσσαλονίκη όχι αισθάνομαι πιο πολύ παρά Καβαλιώτης, αλλά Ναι. εν πάση περιπτώσει πάμε και προς την Καβάλα λίγο. Μπάνιο που κάνεις το καλοκαίρι? Ε, Χαλκιδική. Αλκιδική κυρίως, στην ΚΟ και όπου προκύψει, δεν έχουμε κάτι πιο συγκεκριμένο. Στην Και ΚΟ στα είναι η γυναίκα σου από την ΚΟ. Σωστά. που είναι Ναι. σύζυγος. Τέλεια. Να. Πάμε με τους παππούδες εκεί και θα κάνουμε και τα μπάνια μας και εκεί. Όταν μπορούμε. Φέτος δεν πήγαμε. Πήγαμε πολύ νωρίς τον Μάιο, αλλά δεν ήταν για μπάνιο. Μμ. Ήταν λίγο κρύο. Δεν πειράζει. Χειμερινό. Κάνει καλό. Κάνει και σφίγγει το δέρμα. Δεν σε ακούσαμε. Λέω και σιγά σιγά θα μπούμε και στο χειμερινό μπάνιο. Ναι, με το καλό. Υπέροχα. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τη συζήτηση Σε και θα ευχαριστούμε χαρούμε πάρα πολύ. πολύ να τα πούμε και από κοντά κάποια στιγμή. Η Ελπίζω Γιώργο να έκλεισε. Ναι. προς τα έξω, μάθει ο κόσμος και αν χρειαστεί να το ξανακάνουμε και θα θεθεί στη Θεσσαλονίκη, θα πάμε έξω να πιούμε καφέ, να φάμε παρέα. Ναι, τέλεια. Μπορούμε και εκεί, κάπου κοντά σε εσάς που είστε στο Ρετζίκι. Έχω ακούσει τα καλύτερα για το Ρετζίκι, ότι είναι πολύ ωραία εκεί. Να έρθετε, παιδιά, όταν θα περάσετε από Θεσσαλονίκη, εννοείται. Εμείς Εννοείται. θα δημοσιοποιήσουμε αυτό το βίντεο στις πλατφόρμες που έχουμε και λογικά θα υπάρξουν κάποιες ερωτήσεις. Εσύ μπορείς να απαντήσεις σε κάποιες από αυτές, άμα ρωτήσει ο κόσμος κάποια πράγματα. Το μπορώ, εννοείται ότι εντάξει, με κάποια καθυστέρηση θα το δουλέψουμε, εννοείται. Τέλεια. Ό,τι θέλει να Ωραία. ρωτήσουμε. Τέλεια. Άρα θα είμαστε και εμείς εδώ φυσικά να απαντήσουμε ό,τι μπορούμε από μεριάς μας, αλλά εφόσον μπορείς και εσύ να βοηθήσεις με κάποια τεχνικά ζητήματα που δεν έχουμε εμείς τις γνώσεις, θα είναι χρήσιμο αν μπορέσεις να βοηθήσεις και εσύ. Κάποιοι στην ομάδα με αναπηρία στην όραση εννοείται θα απαντήσουν και εκείνοι. Εντάξει, δεν είναι απαγορεύει να απαντήσει οποιοδήποτε θέλει. Και Τέλεια. δεν το γνωρίζει. Νομίζω είναι και μια ευκαιρία να ανακαλύψουμε πόσοι άνθρωποι υπάρχουν ανάμεσά μας που μας παρακολουθούν και δεν το γνωρίζουμε, ότι έχουν κάποια αναπηρία στην όραση. Και θα ήταν καλό να μας κάνουν ένα σχόλιο, να μας πούνε ένα γεια, να γνωρίζουμε ότι είναι εδώ και ίσως αν έχουν και κάποια έκκληση, και κάποια λεπτομέρεια που θέλουν να ζητήσουν από μεριάς μας, αν μπορούμε να βοηθήσουμε κάπως κι εμείς, θα χαρούμε πολύ να το κάνουμε. Γιατί το θέμα δεν το αναλύσαμε σε καμία περίπτωση. Δηλαδή, εγώ νομίζω ότι είπαμε τα πάρα πολύ βασικά. Δηλαδή, υπάρχουν οι σκύλοι οδηγοί που υπάρχει και εκεί ένα μεγάλο κομμάτι ενημέρωση, το οποίο δεν το κατέχουν, να σα πω την αλήθεια. Αλλά υπάρχουν παιδιά στον χώρο που το κατέχουν σε πολύ βάθο το θέμα αυτό και είναι αρκετά σημαντικό. Μπορούμε να ξανακάνουμε κλίση, ίσως και με άτομα που κατέχει και το συγκεκριμένο ζήτημα. Ναι, έχω να προτείνω κιόλας αν θέλετε να το συζητήσουμε αυτό. Θα χαρούμε Ωραία, πολύ ωραία. να το συζητήσουμε. Προς το Εννοείται, παρόν, εννοείται. κλείνουμε εδώ αυτή την κλίση.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο σου και ελπίζουμε να τα ξαναπούμε σύντομα, να συνεχίσουμε τη συζήτηση. Εγώ ευχαριστώ, παιδιά, για το βήμα και να είστε χαμογελαστοί και να κάνετε αυτό που αγαπάτε και να το ευχαριστιέτε όσο πάει. Να το κάνετε όσο αντέχετε. Επίσης, να μας δίνεις κίνητρο να κάνουμε το ίδιο που κάνεις και εσύ.